μπορεί να του τελειώσει το solo σε ένα bridge, καταλάβες, που πάει μες στο chorus πάλι και τελειώνει το τραγούδι. Θέλετε να βάλω το ένα βίντεο ότι όχι, ας πούμε καλύτερα έτσι σκέφτομαι. Εγώ σου λέω, άμα βάλεις όλο να βάλεις πάνω το verse. Λες να βάλω εδώ παρέα. Πάλι με τα γαμημένα Ντοκουμέντα. Για λέγε, Οδυσσέα. Τι να σου πω εδώ, το φίλο σου ρωτά. Για λέγε. Παναγία σου. Το Χριστός. Βίντεο. Archives. Αυτά θα είναι το making of the album Project Norway. We're speaking Excellent. Greeklish to please both our fellow Greek Fans. fans as well as our international fans. Βλέπεις το χιόνι. It is snowing like a mother.